Παιδιά, σήμερα κάνω αυτό το βίντεο για να πω ο Μάνος έβγαλε και άλλο βίντεο σήμερα. Τελείως βλακεία. Ουσιαστικά λέει στους φανς του να μην έρχονται στο σπίτι του, σοβαρά ρε. Αφού είναι φαν σου. Άμα είναι να μην έρχονται στο σπίτι σου, εντάξει. Επίσης, είσαι για το πούτσο. Είσαι τόσο για στη σκάτα, χωρίς πλάκα, που πρέπει να δείτε πρώτα το βίντεο. Δεν μπορώ, πρέπει να δείτε το βίντεο πραγματικά. Πρέπει να πάνε να το όχι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι τελείως ό,τι να είναι. Τελείως. Ναι, λέει στους φανς του να μην έρχονται σπίτι του, να του βγάζουν φωτογραφία. Και πού να έρχονται ρε, πού, πείτε μου, πες μου ρε φίλε Μάνο, πού να έρχονται. Εντάξει, λέει στους φανς να μην έρχονται σπίτι σου. Έχεις πολλούς φανς. Έχεις κάμποσους καιρό, έχεις πάρα πολλά. Ναι, αντίο.